Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για σκάλισμα με εργαλεία τύπου Dremel, δηλαδή περιστροφικά ηλεκτρικά εργαλεία. Τα εργαλεία αυτά θα τα χώριζα σε δύο κατηγορίες. Στα απλά, όπως αυτό εδώ, που έχει το τσοκάκι του και του βάζεις τα διάφορα κοπτικά στην άκρη και το δουλεύεις κρατώντας το στο χέρι. Στα πιο ακριβά, όπως αυτό εδώ, κρεμάμε το μοτέρ, το οποίο στο συγκεκριμένο είναι πολύ δυνατό και δουλεύει και αριστερόστροφα και δεξιόστροφα. Το μοτέρ συνδέεται με ένα εύκαμπτο βραχίωνα που καταλήγει σε μια εργονομική λαβή, στην οποία βάζουμε τα διάφορα κοπτικά πάλι. Επίσης, μια σημαντική διαφορά είναι ότι τα ακριβά μηχανήματα συνήθως δουλεύονται και με πετάλι, που όσο το πατάω τόσο δυναμώνει η έντασή του. Πράγμα πάρα πολύ βολικό. Όπως βλέπετε, έχουμε πάρα πολλές διαφορετικές επιλογές σε κοπτικά ή φρέζες, όπως τα λέμε αλλιώς. Έχουμε δισκάκια που κόβουνε, όπως αυτό εδώ. Έχουμε δισκάκια που φρεζάρουνε, δισκάκια για γυαλόχαρτο, δισκάκια που μοιάζουν με ράσπες, διάφορα τσοκ, γυαλιστικά. Τα πολύ χοντρά που είναι γύρω στα 4 χιλιοστά δεν μπαίνουν στα φθηνά, μπαίνουν στα πιο ακριβά μηχανήματα. Ανάλογα με το μέγεθος του κοπτικού βάζουμε και το αντίστοιχο τσοκ. Στην ξυλογλυπτική με τα παραδοσιακά εργαλεία έχουμε δύο βασικούς τύπους εργαλείων. Το τρίγωνο, με το οποίο δουλεύουμε πάνω στη γραμμή του σχεδίου μας συνήθως, και τα κύλα ή σγρόμπιες, με τα οποία αφαιρούμε πολύ υλικό και γενικώς κάνουμε τα καμπυλωτά σημεία. Αντίστοιχα, στην ξυλογλυπτική με ηλεκτρικά εργαλεία, το ρόλο του τρίγωνου τον μιμούνται, ας πούμε, αυτά εδώ, και το ρόλο των κύλων σκαρπέλων αυτού του τύπου τα κοπτικά. Αυτή τη μέγενη θα τη βρείτε σε παλαιότερο βίντεο. Έχω κολλήσει αυτό που θέλω να σκαλίσω με θερμόκολλα επάνω στη μέγενη. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το κοπτικό για να σκαλίσω επάνω στις γραμμές μου. Θα δουλεύω τη μύτη του, έτσι ώστε να μου κάνει ένα τρίγωνο αυλάκι. Εννοείται δουλεύω με μάσκα, ακουστικά και γυαλιά. Πάμε τώρα να δουλέψουμε ένα στρογγυλό. Πάμε να δούμε και ένα τρίγωνο. Πάνω κάτω αυτή είναι η λογική. Τώρα από εκεί και πέρα είναι θέμα του καθενός σε τι επίπεδο θα το φτάσει το θέμα. Μια άλλη περίπτωση είναι να βάζουμε υφές στα διάφορα project μας.
Εδώ έχουμε μια υφή τύπου καλαθάκι και εδώ έχουμε μια τυχαία ματ υφή. Μπορούμε επίσης να κάνουμε μικρές γλυπτές φόρμες. Αρκεί βέβαια τα δάχτυλά μας να είναι μακριά από το εργαλείο, έτσι. Προσοχή, το εργαλείο περιστρέφεται έτσι. Εμείς το χρησιμοποιούμε έτσι και όχι ανάποδα. Και τώρα καλό γυαλό χαρτάρισμα και θα γίνει τέλειο. Προσοχή, καμιά φορά μπορεί να έχουμε καψίματα. Αν το ξύλο είναι σκληρό, αν δουλεύουμε σόκορο, αν το κοπτικό μας δεν είναι καλή ποιότητα ή αν το πιέζουμε παραπάνω από ό,τι χρειάζεται. Γι' αυτό να το πηγαίνουμε σιγά σιγά. Ενώ αν το πάω σιγά σιγά, τέλος, πολλά εργαλεία μπορούμε να τα καθαρίζουμε τρίβοντάς τα επάνω σε μια σειρμάτινη βούρτσα. Αυτά, παιδιά, για το σκάλισμα με ηλεκτρικά εργαλεία. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.